έναν ανοιχτό χώρο πολιτιστικής και καλλιτεχνικής έκφρασης στην περιοχή του Κατσικά θέλει να δημιουργήσει ο Δήμος Ιωαννιτών, ο οποίος, στο πλαίσιο της πρόσκλησης του Υπουργείου Οικονομίας και Ανάπτυξης για τη δημιουργική επανάχρηση δημοτικής ακίνητης περιουσίας, θα καταθέσει πρόταση για την μετατροπή του πνευματικού κέντρου Κατσικάς σε κέντρο πολιτισμικής δημιουργίας με τον διακριτό τίτλο Σκηνή. Αυτό ενέκρινε σήμερα στην έκτακτη συνεδρίασή του το Δημοτικό Συμβούλιο Γιαννίνων μετά την εισήγηση του Αντιδημάρχου Θανάση Μανταλόβα. Σύμφωνα με την πρόταση, η αίτηση χρηματοδότησης με τίτλο «Επανάχρηση του κτηρίου Πνευματικό Κέντρο Κατσικάς ως Κέντρο Πολιτισμικής Δημιουργίας» με τον διακριτό τίτλο «Σκηνή» περιλαμβάνει την πρώτη κατηγορία παρέμβασης, αξιοποίηση τουλάχιστον 80% της επιφάνειας του κτηρίου για αθλητικές, πολιτιστικές και ψυχαγωγικές δραστηριότητες που θα παρέχει ο Δήμος, η αρμόδιος φορέας του, χωρίς οικονομικό αντάλλαγμα στους πολίτες και αξιοποίηση μέχρι 20% της επιφάνειας του κτηρίου για οικονομικές δραστηριότητες, οι οποίες θα είναι υποχρεωτικά βοηθητικές και συνυφασμένες με την κύρια χρήση. Οι οικονομικές δραστηριότητες θα ασκηθούν αποκλειστικά από ιδιώτες μέσω εκμίσθωσης που θα προκύψει μετά από διαγνωστική διαδικασία. Στην περίπτωση αυτή, το ποσοστό της επιλέξιμης συγχρηματοδοτούμενης δημόσιας δαπάνης θα ανέρχεται στο 100% της επιλέξιμης δαπάνης και ο επιλέξιμος προϋπολογισμός θα είναι μέχρι 2.500.000 ευρώ. Το εν λόγω ακίνητο έχει συνολική μεικτή επιφάνεια 1.338 τετραγωνικά μέτρα και στόχος της παρέμβασης είναι η δημιουργία ενός δυναμικού οικοσυστήματος δημιουργικών χώρων σε ένα λειτουργικό σύνολο, το οποίο θα αποτελεί ένα κόμβο ενθάρρυνσης και ανάπτυξης της καλλιτεχνικής δημιουργίας στο κέντρο της περιοχής του Κατσικά, το οποίο αποτελεί ένα απόσπαστο στοιχείο και συνέχεια του αστικού δυναμικού του Δήμου Ιωαννιτών, όπως ανέφερε μεταξύ άλλων με δηλώσεις του μετά την ολοκλήρωση της συνεδρίασης του Δημοτικού Συμβουλίου ο αρμόδιος αντιδήμαρχος Θανάσης Μανταλόβας. Εγκρίθηκε σήμερα με απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου η υποβολή μιας σημαντικής πρότασης που αφορά την ανακατασκευή ή, αν θέλετε, την επανάχρηση του κτηρίου του Πνευματικού Κέντρου στον Κατσικά. Είναι στο πλαίσιο μιας σχετικής πρόσκλησης του επιχειρησιακού προγράμματος για την ανταγωνιστικότητα, επιχειρηματικότητα και καινοτομία. Το προηγούμενο διάστημα καταβάλαμε όλες τις υπηρεσίες του Δήμου, οι αρμόδιοι αντιδήμαρχοι, της Παμβότητας, των τεχνικών υπηρεσιών, μια σημαντική προσπάθεια ώστε να οριμάσουμε μια πρόταση και να την υποβάλουμε σήμερα, πρώτη μέρα που ανοίγει η διαδικασία υποβολής των προτάσεων. Θέλουμε σε ένα κτίριο που είναι περίπου 1.100 τετραγωνικά να δημιουργήσουμε ένα χώρο, ένα ανοιχτό χώρο πολιτιστικής και καλλιτεχνικής έκφρασης, στο οποίο θα περιλαμβάνει θεατρική σκηνή, μουσική σκηνή, ανοιχτούς χώρους συνεργατικής εργασίας και συμμετοχής από καλλιτεχνικές ομάδες. Θα περιλαμβάνει φωτογραφικά στούντιο, άλλες εξυπηρετήσεις και υπηρεσίες προς καλλιτέχνες και καλλιτεχνικές ομάδες της πόλης μας και του Δήμου μας. Και κυρίως θα απευθύνεται ως ένα σημαντικό σημείο πολιτιστικής και, όπως είπα και πριν, και καλλιτεχνικής δημιουργίας στην περιοχή του Κατσικά, γιατί πιστεύουμε πως μέσα από την πρόταση αυτή, αν καταφέρει και εγκριθεί και αποκτήσει χρηματοδότηση, θα ισχυροποιήσει πάρα πολύ τη θέση της δημοτικής κοινότητας της Κατσικάς στα τεκτενόμενα του Δήμου Ιωαννιτών. Είναι μια πρόταση προϋπολογισμού 2,3 εκατομμυρίων ευρώ. Θέλω δημόσια να ευχαριστήσω όσους συμβάλλανε στην πολύ γρήγορη εκπόνηση των προκατακτικών μελετών και κυρίως αναφέρουμε σε δύο, θέλω να το πω δημόσια, σε δύο ιδιώτες μηχανικούς που αφιλοκερδώς προσφερθήκαν για να βοηθήσουν στην εκπόνηση αυτής της πρότασης, τον Ιάσονα τον Πανταζή και στον Αχιλέα τον Χριστοδούλου, που μαζί με τις τεχνικές υπηρεσίες του Δήμου, μαζί με τους συνεργάτες μου από την Διεύθυνση Προγραμματισμού, είμαστε σήμερα έτοιμοι να υποβάλουμε τη σχετική πρόταση. Ελπίζω να πάνε όλα καλά και στο τέλος, ουσιαστικά, για ένα κτίριο που σήμερα υπάρχει εκεί και, τα έλεγα, εγκαταλειμμένο ή σχεδόν εγκαταλειμμένο, ζητάει ή φωνάζει, αν θέλετε, για μια μερική ολική ανακατασκευή. Νομίζω πως μπορούμε να τα απεξέλθουμε μέσω του σχετικού προγράμματος
σε αυτό που θέλουμε και για τον πολιτισμό και για την καλλιτεχνική έκφραση στο Δήμο μας. Μόνο η παράταξη του Δημήτρη Τασούλα, Λαϊκή Συσπήρωση, ήταν αυτή που καταψήφισε για τους δικούς της λόγους την πρόταση αξιοποίησης του Πνευματικού Κέντρου Κατσικά. Οι υπόλοιποι επικεφαλείς των παρατάξεων και δημοτικοί σύμβουλοι ευχήθηκαν να έχει καλή επιτυχία η πρόταση, κάνοντας βέβαια τις παρατηρήσεις τους σε ορισμένα ζητήματα. Δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να κάνουμε εταιρείες και βεβαίως η παράταξή μας αναμφισβήτητα σε προτάσεις οι οποίες έχουν να κάνουν με απορρόφηση κονδυλίων αναμφισβήτητα και μάλιστα στο πολιτιστικό τομέα είναι πάντα θετική. Εύχεται να έχει γίνει σωστή δουλειά, δεν έχει γνώση. Καλό θα ήταν να πάρετε και τις δικές μας απόψεις. Έχω την αίσθηση με τα πληρωτήματα, επειδή το αντιμετωπίσαμε και παλιότερα, για να μπορέσει να υπαχθεί σε οποιοδήποτε πρόγραμμα ήθελε 15ετή μίσθωση και αν υπήρχε ο όρος αυτός της 15ετούς μισθώσεως θα μπορούσε να υπαχθεί και οποιοδήποτε χρηματοδότημα. Σε κάθε περίπτωση δεν έχουμε αντίρρηση και ευχόμαστε να περπατήσει σωστά και να ενταχθεί το πρόγραμμα. Μαζί με την αποκέντρωση στον πολιτισμό να γίνουν πραγματικά και αποκέντρωση ενέργεια. Βέβαια για την κατάμεινη του κτηρίου δεν πήρε καμιά απάντηση. Κάποιος έπρεπε να ενημερώσει τους όλους 15 χρόνια. Λειτουργεί και είναι σε άθλια κατάσταση. Πιστεύω ότι θα παίξει καθοριστικό ρόλο όχι μόνο στην περιοχή της Κατσικάς αλλά και στην ευρύτερη περιοχή. Σύμφωνα με τον κύριε Πρόεδρε. Εγώ σήμερα το πρωί τυχαίως από το Δημοτικό Ραδιόφωνο έμαθα ότι έχουμε συνεδρίαση σήμερα. Διότι για τεχνικούς λόγους δεν ήρθε το μέλλον της το βράδυ, που επίσης ήταν πολύ αργά. Θα μπορούσατε πριν λίγες μέρες να μας καλέσετε, κύριε Μανταλόνα. Και όχι πάρα πολύ. Λοιπόν, τώρα πάμε σε αυτή την αμαρτωλή πραγματικά διάταξη first come, first serve. Έχουμε υποστεί και εμείς στο Πανεπιστήμιο τις επιπτώσεις. Κάποιος διαχειρίζεται χρήματα στην πρώτη φάση του Υπουργείου και άλλοι φορείς να μην έχουν ονόματα που διαχειρίζονται χρήματα και αποφασίζουν να διαθέσουν τα χρήματα εκεί που θέλουν αυτοί. Οπότε είναι ενήμερος ο ευνοημένος, ο εκλεκτός τους και με το που ανοίγει η προκήρυξη καταθέτει πρώτος την πρόταση η οποία αρχίζει και κρίνεται. Αυτό είναι απαράδεκτο κύριε Πρόεδρε, θα μου πείτε τι μπορεί να κάνει ένας Δήμος. Μπορεί όμως να κινήσει μια διαδικασία μέσω της σχέδια να μην συμβαίνει τέτοια πράγματα. Χαίρομαι πάντως που θα είμαστε από τις πρώτες, είμαι περίεργος και θα ήθελα να μας ενημερώσετε πώς με το 12 και ένα λεπτό θα σπεύσουν να υποβάλουν πρόταση. Λοιπόν, την επιδοκιμασία μας σε όλες αυτές τις ερευνητικές προτάσεις και προτάσεις χρηματοδότησης την έχουμε δείξει κατά το παρελθόν. Θα ήθελα όμως και από εσάς, κύριε Μανταλόμα, όταν βγαίνουν τα αποτελέσματα σε οποιαδήποτε πρότασή μας να έρχεστε αναλυτικά να μας ενημερώνετε και όχι επιγραμματικά. Προφανώς και θα ψηφίσουμε την πρόταση και ευχόμαστε καλή επιτυχία. Ακούσαμε κάποια νούμερα του κύριου Μανταλόμα, τα οποία για μας είναι εκτός πραγματικότητας. Λέτε 1.350.000 για ανακατασκευή 1.100 τετραγωνικών μέτρων. Για μας, βέβαια, χρειάζεται ένας τέτοιος χώρος. Και το βλέπουμε κάθε χρόνο στα φεστιβάλ που κάνει η ΚΝΕ ότι υπάρχει τεράστια καλλιτεχνική δημιουργία η οποία παραζώνει. Δεν έχει εκφραστεί. Υπάρχουν μαθητικά συγκροτήματα τα οποία θα μπορούσαν να εξελιχθούν αν υπήρχαν οι μετάλλιες υποδομές, τα οποία διαλύονται όταν σταματήσουν να λειτουργούν μαθητικά. Υπάρχουν άνεργοι καλλιτέχνες που δεν έχουν τους φόρους να δημιουργήσουν και υπάρχουν και άνεργοι οι οποίοι μπορούν και πρέπει να αποκτήσουν μια καλλιτεχνική διέξοδο από την καταστροφική ανθρώπινη ύπαρξη την ανεργία. Παραλαμβάνουμε, όχι επειδή δεν χρειάζεται στέγαση της καλλιτεχνικής δημιουργίας της πόλης, αλλά επειδή εδώ πρόκειται για τη δημιουργία ενός ακόμα πεδίου κερδοφορίας σε βάρος της καλλιτεχνικής δημιουργίας της πόλης, καταψηφίζουμε την πρόταση.